κι όσο πάνε και φουντώνουν κι οι αγγέλοι ξεφαντώνουν κι όσο πάνε και φουντώνουν κι οι αγγέλοι ξεφαντώνουν. Όταν κινούμε, ας πούμε, σε μαγαζιά, είτε σε μια ταβέρνα, είτε σε μια καφετέρια, σε ένα εστιατόριο, το πρώτο πράγμα που θα κοιτάξω είναι να κοιτάξω την καρέκλα, αν είναι δικιά μου πρώτα απ' όλα, αν από πού είναι, το σχέδιό της, αν είναι εύκολη, και σε όλη τη διάρκεια που θα κάθομαι εκεί πέρα δεν θα φύγει από τα μάτια μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Από το 88-89 σχολείο δουλειά. Πήγαινα σχολείο γιατί υπήρχαν 2 βάρδιες τότε. Πρωί σχολείο, το μεσημέρι πηγαίναμε στη δουλειά. Γιατί δεν είχε που να μας αφήσει η μητέρα μου και αναγκαστικά βοηθούσαμε κιόλας. Η μητέρα μου έπλεγε σκηνή και εμείς κάναμε την πρώτη ετοιμασία. Αν είχε πολλή δουλειά, παίρναμε άδεια από το σχολείο 1 εβδομάδα το λιγότερο και 2, και μετά ντρεπόμουν να πάω στο σχολείο γιατί έλειπα πολλές μέρες. Έπαιζα, έκανα διάφορα, πήγαινα εκεί που πετούσαν τα απομεινάρια από τα ξύλα όταν σχεδίαζαν την καρέκλα, τις πλάτες και αυτά, και έφτιαχνα διάφορες μορφές, έκανα σταυρούς, καταλαβες, ένωνα κάποια ξύλα και έφτιαχνα σπαθιά, έφτιαχνα σταυρούς όπως είπα, και έκανα διάφορα. Έχουμε μάθει οι Έλληνες να βάζουμε το πόδι εδώ ή να πάρουμε την άλλη την καρέκλα ή να σηκωθούμε εδώ. Αυτό καταπονεί την καρέκλα. Η καρέκλα είναι το μοναδικό έπιπλο μέσα σε ένα χώρο το οποίο καταπονείται περισσότερο από όλα τα άλλα. Όπου και να κάτσω να δουλέψω δεν έχω πρόβλημα. Άμα δεν έχω, ας πούμε, στο μυαλό μου να βάλω ρέγουλες, να ρυθμίσω τη δουλειά. Αυτός είναι παλιός τρόπος που θα τρυπήσω τώρα. Παλιά έτσι κάναμε. Τα σημαδεύαμε με καλούθια αυτά. Είχαμε καλούθια και τα σημαδεύαμε και μετά τα τρυπώσαμε με αυτόν τον τρόπο. Εγώ έβγαλα μια πατέντα χωρίς να τα σημαδεύω. Βάζω έναν οδηγό, stop, τάκ, τάκ, και τρυπάω. Παλιά δεν είχαμε και απορροφήσεις. Γινόταν χαμός, δηλαδή όταν έτριβαν και δεν έτριβε ένας, δουλεύαμε παραγωγές μεγάλες. Να δουλεύουν 2 γυαλόχαρτα μέσα σε ένα χώρο 4 μέτρα στενό και να είχε ένα παραθυράκι, απορρόφηση τίποτα. Όταν βγαίναμε μέσα από εκεί, είχαμε ένα δάχτυλο σκόνη. Αφού έλεγαν, όταν μπαίναν μέσα εκεί πέρα, έλεγαν ποιος είναι ο Κώστας και ποιος είναι ο Αλέκος.
Ίσως από τον Μπόι μας καταλάβαινε. Κόβονται όλα τα εξαρτήματα που χρειάζονται, γίνεται όλη η επεξεργασία τους και όλα καταλήγουν στο μοντάρισμα. Όλες οι καρέκλες έχουν τη δική τους ιστορία για μένα. Αν θα μου πει κάποιος πελάτης θέλω αυτό το σχέδιο να μου βγάλεις, παίρνω κάτι από το όνομά του και το κολλάω στην καρέκλα. Αν δεν πουλούσα τις καρέκλες δεν γυρνούσα πίσω, έπρεπε να τις πουλήσω για να γυρίσω. Δεν έρχομαι πίσω, έπρεπε να τις πουλήσω, δεν υπήρχε περίπτωση. Κατεβαίνω κάτω στο Μέτσοβο και ήταν μια πλατεία, δεν την ξεχνάω, μια πλατεία και εκεί σταματάω. Και αρχίζω, μοιράζω καρτούλες, βραδάκι ήταν, μοιράζω καρτούλες στα καφενεία. Πουλάω καρέκλες και αρχίνησε ο πατέρας μου απ' έξω, να είναι έξω στο φορτηγό και να αρχίσει ο κόσμος να βγαίνει και να λέει: εγώ θέλω 4 καρέκλες, εγώ θέλω 6 καρέκλες και να αρχίσουν να κατεβάζουν να πουλάνε και να λέω: βγαίνω έξω, λέω: τι γίνεται εδώ. Φορούσαν, φανταστείς, και τσολιαντίστικα παπούτσια πολλά χρόνια. Ένα κατάστημα λεγόταν Μπαρμπαγιάννης που έδωσε εκεί μέσα και δεν το ξεχνάω, έτσι ήταν το επίθετό του, Μπαρμπαγιάννης. Πουλάω που λες καρέκλες, ξεπουλάω τις καρέκλες όλες. Μαγαζί από εδώ, είχα καμιά 70 καρέκλες, το μαγαζί πήρε 50, 20, ένας 4-6 από εδώ, από εκεί τις δώσαμε. Βράδιασε, θα κοιμηθούμε τώρα για να το πρωί να φύγουμε, αλλά ήταν ένα κρύο είχε και εγώ πάντοτε στο αμάξι μέσα κοιμόμασταν, γιατί δεν μπορούσαμε οικονομικά να πληρώνουμε και ξενοδοχεία. Και όταν ξάπλωσα μπροστά στα καθίσματα, οι τούφες στο χιόνι έπεφτανε πάνω στον μπαμπρίζ. Όταν τελείωσα, μεγάλωσα λίγο στα 10 μου περίπου, με έβαλε ο πατέρας μου βοηθός στην κορδέλα. Ο Σάκης ήταν από τους πιο γρήγορους κορδελάδες, βασικά ήταν ένα πολύ γρήγορο χέρι σε όλα τα πόστα. Όπως είπε και η μητέρα μου, ας πούμε, στο βάψιμο, στο πλέξιμο και ακόμα και στην επεξεργασία μέσα, στο εργαστήριο, ήταν πολύ γρήγορος όπου και να τον βάλεις. Και στην κορδέλα, ας πούμε, σηκώναμε τους κορμούς, τους μικρούς. Αν μετά κάνα μεγάλο ξύλο, σαν μικρό, δεν με έβαζε να το πιάσω, φώναζε κάποιον άλλο. Τα μικρά παίρναμε. Αλλά όσο μεγάλωνα εγώ, στα 13 μου, ας πούμε, δεν είχα ανάγκη κανέναν. Τα σήκωνα μαζί του. Τα παίρναμε, τότε δεν είχαμε καρότσια στη Θεσσαλονίκη που είχαμε το μαγαζί. Μέσα από τις λάσπες τα βγάζαμε τα ξύλα. Ήτανε πολύ γρήγορος. Μετά όμως στη διάρκεια, ας πούμε, και πιο δυνατός. Όχι μόνο γρήγορος, ήταν και πιο δυνατός. Γιατί είχαμε μια κόντρα μέσα. Κόντρα, δεν ήταν κόντρα, απλά σαν πιτσιρικάδες εμείς κολλούσαμε τους μεγαλύτερους. Είχαμε και άλλα παιδιά με την ίδια ηλικία και είχαμε πάρα πολύ χαβαλέ. Δηλαδή, περνούσες καλά. Πάει αυτό φυσικά, γιατί μεγαλώσαμε κιόλας.
έπαιρνα την καρέκλα, την έπλεκα. Στα πόδια μου την έβαζε και τάκ, τάκ, από εδώ, από εκεί, από εδώ, από εκεί, έφευγε η καρέκλα. Όταν γέννησα το τέταρτο το κορίτσι μου, εγώ ήμουν βοηθός στην κορδέλα πίσω με το καρότσι και βοηθούσα τον κορδελά, να φανταστείς. Την προηγούμενη μέρα εγώ ήμουν πίσω από τον κορδελά και βοηθούσα. Όχι να σηκώσω βάρη, αλλά να παίρνω τα ξύλα, να τα βάζω από εδώ από εκεί. Δηλαδή μέχρι πριν γεννήσω ήμουν και πίσω από την κορδέλα τώρα, φανταστείς να καταλάβει. Εντάξει. Και δεν θυμάμαι και πολλά να σου πω ότι αν μου άρεσε, γιατί νομίζω ότι αν δεν μου άρεσε δεν θα το έκανα. Στη συνέχεια μου άρεσε, το αγάπησα, δηλαδή το κατάλαβα. Αλλά όταν με είπε ο πατέρας μου διάλεξε σχολείο ή δουλειά, και εγώ διάλεξα τη δουλειά. Σε είπα το πολυθρονάκι αυτό, Κώστα, πρέπει να το βγάλεις τότε. Καλημέρα σας. Σας παίρνω από το Καρεκλάδικο. Σας είχε φέρει ο Κογκαλίδης σε ένα μοτέρ. Εσείς είστε ενήμερος ή με άλλον θα μιλήσω? Πες μου λίγο το όνομά σου. Μπράβο. Χρήστο, πες μου λίγο. Είπες μια τιμούλα στον... Την πάω πολύ γρήγορα. Μπορείς να μου πεις λίγο την τιμούλα στον Γιάννη που είπες? Έχει 2 αγοράκια, ένα κορίτσι, πιστεύω τα αγόρια του. Θα ήθελα να τραβήξει από παππού γενναίες δηλαδή να πάει. Τώρα δεν το ξέρω, δεν μπορώ να πω, είναι μικρά.